Να μου γίνω. Του λοκούι. Είναι το κλειδί. Το σωστό του γάμο. Ωραία, Όχι ρε παιδί, δεν μπορώ. Κλείστε το. Κλείστε το. Κλείστε το. Βάσανε μάγκος είναι το παιχνίδι σου. Μάλακ. Όχι ρε μάλα. Όχι ρε πέλε. Άντε ρε Μάρη ρε γάμο το. Με μάγκωσε με τίποτε. Εσύ είπε σε μάγκωσε ρε μάλακα. Εσύ είπε σε μάγκωσε. Τι θα κάνω, να πάω πας στον Ρε βρέχο. μου είναι μάλλον του. Κατά μέτωπο ρε μίτσο. Και εσύ κειμένη. Τον άρρωσε του μου. Αλλά κάνει παίξα χειρότερο παιχνίδι. Με την καλούδια. Το ράφτης ρε μπουρδέλο. Γιατί άψες τώρα. Γιατί. Ήταν ώρα να ψήσεις. Φίλε, εγώ θα γυρίσω το παιχνίδι. Κρατάτε το. Έλα το γυρίσεις το παιχνίδι. Μαλάκα. Ανοίξε ρε πόρτα. Μάλακα. Εμπίλετε μίτσος. Ρε μάνα πότε μου μας έβαλατε να παίξουμε. Χαλάλη του γίνου πόνε. Ας πω κάτι ρε κοπηγιά. Χαλάλη του γίνου πόνε ορκές στον giveaway. Τώρα το χέρι πριν ρε Σε προπιάω. Μπορεί να είναι το κλειδί, είναι το κλειδί. Το κλειδί ρε μάλακα. Μάλακα εσύ αρρώστος. Κοπηγιά σε έχεις, δεν λέμε μπορώ να παίξω. Καλά ρε μάλακα τώρα έπαιξες. Αρρώστησα ρε. Έχει ώρα να παίξει. Το θαλός ο λίτσος. Πάλι κατάρχει. Και γιο. Να μίσεις. Και γιο μίτσος. Έχει τσάντα παίξω. Ω Χριστέου. Λέω ρε. Μαλάκα, επώνυξα τα χέρια μου. Επώνυξα. Δεν μπορώ, έχει και τη φωνή μου με τίποτα. Για να μου γίνει. Προχώρα ρε. Προχώρα. Πέλε εμπλάσμα. Μου τον το Δεν πλάσμα ρε μαλακάς. Εμπλάσμα ρε. φάση για προσευχή. Είναι αγάλμα ρε μαλακά. Θα μην προσευχή σου. Το σπίτι! Είδες που σου είπα, για προσευχή.